πάνω, κάνει τρομερή εκκίνηση. Δεξιά είναι ο Ιωαννίδης ο Θωμάς. S2000 Turbo 500 άλογα από Καστοριά. Δεν φοράει καλό ελαστικό, ένα semi-slick φοράει. Πιο ελαφρύ το πεζάκι. Εσύ τι λες, για να δούμε τι θα κάνει το S, τι θα κάνει και ο Γάλλος. Η 11 να έρχεται σιγά σιγά. Αν έρθει να βάλω λεφτά θα έμενα στο γαλάκι. δεν είχε και μια ρόλο στη... Άμα πιάσει Δεν έχασα λεφτά, τα πήρα. Ο Γάλλος μπροστά 12-6-78.